Το παλικάρι το καλό. Το παλικάρι το καλό δεν φεύγει από μαχαίρι. Δεν φεύγει από μαχαίρι. Χαμαλάμαν, μα πάλι δεν σκοτώνεται. Μα πάλι δεν σκοτώνεται, όχι ο Θεός να θέλει. Όχι ο Θεός να θέλει. Τότε σε χορεύανε δυο-δυο. Δυο-δυο. Τι τα κάνανε? Οι άλλοι κρατούσαν στο στάρι. Κρατούσαν στο στάρι. Το ίδιο γινόταν και με τις γυναίκες. Εμείς σηκώναμε 3-5 γυναίκες, 6 μέχρι 10 γυναίκες και κρατούσαν στο στάρι τον κύκλο και χορεύανε τσιχόρε ένας άντρας μια και έπιανε στο στάρι δώστος να τελειώσει ο χορός. Εδώ το έχω αποφαωμένο να χορεύω.